Ξέρεις ότι το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, το ψυγείο και το air condition έχουν κάτι κοινό? Όλα τους ελέγχονται με γεωμετρία και έναν αναστροφέα που δουλεύει πολύ πιο έξυπνα από όσο φαντάζεσαι. Όχι μόνο ότι έχουν ηλεκτρικό μοτέρ, αλλά ο τρόπος που ελέγχεται αυτό το μοτέρ βασίζεται σε απλά γεωμετρικά σχήματα, όπως κύκλους και εξάγωνα. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Ένα σύγχρονο ηλεκτρικό μοτέρ 3 φάσεων στην απλή του μορφή έχει 3 ποινία που τροφοδοτούνται από 3 εναλλασσόμενες φάσεις. Αν τα δούμε όλα αυτά μόνο σαν κυματομορφές, χάνεται η ουσία. Μερικές φορές ένα παράδειγμα από τη μηχανική βοηθάει καλύτερα στην κατανόηση κάποιας ιδέας. Ας κάνουμε το μηχανικό ισοδύναμο ενός τριφασικού μοτέρ. Βάζουμε 3 όμοια ελαττήρια με την ίδια διάταξη όπως τα ποινία του μοτέρ και στα 3 κοινά τους άκρα συνδέουμε ένα μπαλάκι. Αν τα ελαττήρια αρχίσουν να έλκονται ή να συμπιέζονται στο ρυθμό που θα είχαν οι 3 φάσεις, τότε αρχίζει να φαίνεται κάτι πολύ ενδιαφέρον. Το μπαλάκι ακολουθεί ομαλή κυκλική κίνηση. Είναι αυτή η κίνηση που αναπαριστά ένα διάνυσμα που περιστρέφεται. Και αυτό το περιστρεφόμενο διάνυσμα είναι το κλειδί για να καταλάβουμε πώς δημιουργείται το μαγνητικό πεδίο στο μοτέρ, πώς παράγεται η ροπή και γιατί τελικά ο σύγχρονος έλεγχος μοτέρ λέγεται Field Oriented Control. Οδήγηση τριφασικών κινητήρων με FOC και Space Vector PWM από τη φυσική στη διαμόρφωση. Γιατί μας ενδιαφέρει η οδήγηση τριφασικών μοτέρ? Στη σύγχρονη βιομηχανία, στα ηλεκτρικά οχήματα, στα inverter κλιματιστικών και σε CNC μηχανές, η πλειονότητα των κινητήρων είναι τριφασικοί AC κινητήρες. Ο λόγος είναι απλός. Υψηλή απόδοση, ομαλή ροπή, μεγάλη πυκνότητα ισχύως, μικρή συντήρηση. Όμως για να ελεγχθεί σωστά ένας τριφασικός κινητήρας χρειάζεται inverter και έξυπνη διαμόρφωση PWM. Τι είδους κινητήρες οδηγούμε? Induction motor ασύγχρονος, ο δρομέας δεν έχει μαγνήτες, η ροπή παράγεται από ρεύματα επαγωγής, απαιτείται έλεγχος του πεδίου, δηλαδή της μαγνήτησης και της ολίσθησης. Είναι χαρακτηριστικό σε βιομηχανικές εφαρμογές αντλίες ανεμιστήρες. Permanent magnet motor. Ο δρομέας έχει μόνιμους μαγνήτες. Δεν απαιτείται ρεύμα μαγνήτησης. Υψηλή απόδοση και ακρίβεια. Χρησιμοποιείται σε ηλεκτρικά οχήματα, servo drives, drones κλπ. Φυσική της ροπής. Τι πραγματικά θέλουμε να ελέγξουμε? Η ηλεκτρομαγνητική ροπή προκύπτει από τη σχέση του πεδίου του στάτη με το πεδίο του δρομέα. Διαφορετικά, να το πούμε, είναι ανάλογη της γωνίας που σχηματίζει το ρεύμα με τη ροή. Να θυμηθούμε λίγο τη φυσική. Να το δούμε πρακτικά. Έχουμε έναν αγωγό. Τον έκανα βέβαια σαν ποτάμι. Εδώ έχουμε το ρεύμα που ρέει από τον αγωγό και εδώ πέρα υπάρχει ένα μαγνητικό πεδίο. Μια ροή μαγνητικού πεδίου, η οποία είναι κάθετη στον αγωγό. Έτσι, αυτό είναι το current, εδώ. Εδώ πέρα είναι η ροή, ας πούμε φύ. Τότε τι γνωρίζουμε από τη φυσική? Ότι πάνω στον αγωγό δημιουργούνται κάθετες δυνάμεις. Βάζω εδώ ένα F. Αυτές οι δυνάμεις είναι που σχηματίζουν και τη ροπή στρέψη σε ένα μοτέρ. Αν θυμάστε, αυτός είναι ο κανόνας του αριστερού χεριού, όπου στον αντίχειρα είναι το force, έτσι, στον δίχτυ είναι η ροή, το φύ, και στον μέσο είναι το ρεύμα.
Έχουμε τώρα ένα μοτέρ το οποίο είναι τριφασικό, έχει 3 τυλίγματα και τροφοδοτείται από 3 φάσεις ABC. Τροφοδοτεί δηλαδή τα τυλίγματα τα οποία εισαπέχουν κατά 120 μοίρες το ένα από το άλλο. Όπως είδαμε και στο animation που σας έδειξα. Δημιουργείται ένα περιστρεφόμενο μαγνητικό πεδίο. Δηλαδή το πεδίο περιστρέφεται κατά αυτή την έννοια. Το διάνυσμα της ροής, της μαγνητικής ροής που σχηματίζεται από το στάτη, έχει αυτή την έννοια. Είναι ένα βέλος, έτσι, να το κάνουμε σε υπομορφή βέλους. Είναι αυτό το βέλος. Εντάξει, αυτό είναι το διάνυσμα της ροής. Πού δημιουργείται η ροή? Η ροή δημιουργείται εδώ μέσα. Εδώ μέσα, σε αυτό το χώρο. Διαπερνάει δηλαδή το ρότορα και φτάνει από το ένα σημείο στο εκδιαμέτρο αντίθετο. Αυτή είναι η μαγνητική ροή. Ένας κινητήρας όμως, όπως είπαμε, που είναι επαγωγής, όχι όλοι, αλλά μιλάμε για το συγκεκριμένο τώρα. Είναι τύπου squirrel, δηλαδή δείτε πώς είναι φτιαγμένος. Βλέπετε αυτά τα κόκκινα που έχω κάνει εδώ πέρα. Αντί να έχει ποινίο μέσα εσωτερικά, έχει κάποιες παράλληλες μπάρες από χαλκό, οι οποίες ενώνονται πάνω σε αυτά τα στεφάνια εδώ και λειτουργούν σαν βραχικυκλωμένες σπήρες. Οπότε τι συμβαίνει εδώ? Η μαγνητική ροή που περνάει μέσα από το ρότορα του δημιουργεί λόγω επαγωγής δεινορεύματα, τα λεγόμενα eddy carriage, τα οποία με τη σειρά τους δημιουργούν και αυτά μια πρόσθετη μαγνητική ροή, η οποία αντιδρά στη μαγνητική ροή του σάτη. Και έτσι παράγεται η δύναμη η οποία δημιουργεί τη ρόπη στρέφη. Δείτε τι γίνεται κατά την εκκίνηση του κινητήρα. Όταν τροφοδοτηθεί αρχικά με το τριφασικό ρεύμα ο κινητήρας και αρχίσει να δημιουργεί το περιστρεφόμενο μαγνητικό πεδίο, δηλαδή το βέλος αρχίζει και μετακινείται συνεχώς υπό αυτή την έννοια, όπως είπαμε, αυτό είναι το βέλος, είναι το διάνυσμα του μαγνητικού πεδίου, έτσι. Λοιπόν, γυρίζει κατά αυτή την έννοια, ο ρότορας στην αρχή, εδώ μέσα, είναι ακίνητος. Άρα αφού ο ρότορας είναι ακίνητος, έχουμε ένα μαγνητικό πεδίο κινούμενο πάνω σε ακίνητο ποινίο, όπως είπαμε πριν, γιατί αυτό εδώ πέρα σχηματίζει ποινίο, οι μπάρες αυτές σχηματίζουν ένα ποινίο βραχικυκλωμένο, έτσι είναι βραχικυκλωμένες σπήρες στην ουσία. Οπότε δημιουργείται η λεγόμενη επαγωγή και η παραγωγή δύναμης σύμφωνα με τα προηγούμενα που είπαμε. Και αρχίζει σιγά σιγά να περιστρέφεται ο ρότορας. Αν ο ρότορας έφτανε σε ταχύτητα, την ταχύτητα, δηλαδή έχουμε μια ταχύτητα, την πούμε VS, που είναι ας πούμε η ταχύτητα περιστροφής, είναι να την πω καλύτερα FS, γιατί εξαρτάται από τη συχνότητα περιστροφής του μαγνητικού πεδίου. FS λοιπόν, αλλά να το σβήσω λίγο. FS είναι η συχνότητα περιστροφής, η ταχύτητα περιστροφής του μαγνητικού πεδίου από το σάτι. Αν λοιπόν ο ρότορας είχε μια ταχύτητα V, η οποία ήταν ίδια με του στάτη την ταχύτητα περιστροφής, τότε η σχετική μεταξύ τους κίνηση θα ήταν 0. Άρα αυτό θα ήταν 0, δεν θα γινόταν καμία επαγωγή, δηλαδή δεν θα υπήρχε κινούμενο μαγνητικό πεδίο ή ακίνητο μαγνητικό πεδίο και κινούμενος ρότορας, κινούμενος αγωγός. Αυτά τα δύο πάντα πρέπει να βρίσκονται σε σχετική κίνηση μεταξύ τους για να υπάρχει επαγωγή, έτσι δεν είναι? Αυτά τα γνωρίζουμε από τη φυσική. Επομένως ο ρότορας αυτός, λόγω τριβών και λόγω κατασκευής κλπ, ακολουθεί πάντα τρέχει με μικρότερη ταχύτητα. Δηλαδή αυτή η VR είναι μικρότερη από την FS.
το γράψεις καλύτερα εδώ. VR μικρότερη της Εφές. Γιατί αν ήταν ίδιες δεν θα υπήρχε σχετική κίνηση, άρα δεν θα υπήρχε παγωγή, άρα θα έτεινε να σταματήσει. Και άντε μετά θα ξαναξεκίναγε, γιατί αφού θα σταμάταγε θα υπήρχε παγωγή και ούτω καθεξής, και θα είχαμε ένα ripple στην κίνηση κατά κάποιο τρόπο. Και κατά συνέπεια σιροπή. Η διαφορά λοιπόν αυτή στην περιστροφή του ρότορα λέγεται ολίσθηση και γράφεται στα αγγλικά slip. Και εξαρτάται πάντα από το φορτίο. Δηλαδή όσο αυξάνεται το φορτίο, αυξάνεται και η ολίσθηση, έτσι. Τώρα, ποια είναι η διαφορά? Αυτός λοιπόν είναι ένας ασύγχρονος κινητήρας. Γι' αυτό λέγεται ασύγχρονος, διότι δεν συγχρονίζεται η ταχύτητα περιστροφής του ρότορα με την περιστροφή του μαγνητικού πεδίου του στάτη. Τι γίνεται τώρα με ένα σύγχρονο κινητήρα? Ένας σύγχρονος κινητήρας στο ρότορα έχει μόνιμο μαγνήτη. Επομένως, δεν έχει ανάγκη, να το πω έτσι, από τη δημιουργία μαγνητικού πεδίου στο ρότορα λόγω επαγωγής. Ήδη υπάρχει μαγνητικό πεδίο στο ρότορα από μόνιμο μαγνήτη που αντιδρά με το περιστρεφόμενο μαγνητικό πεδίο που δημιουργεί ο στάτης λόγω της εντός εισαγωγικών περιστροφής των τριών φάσεων, ή να το πω καλύτερα του διανύσματος που δημιουργούν οι τρεις φάσεις, έτσι, που είδαμε και προηγουμένως. Επομένως, τι γίνεται τώρα με ένα DC motor? Ένα DC motor έχει αντί για στάτη δύο μαγνήτες ή ακόμα μπορεί να έχει και ποινία. Δεν αποκλείεται να έχει και ποινία, και ο ρότορας του είναι ποινίο. Επομένως, το μαγνητικό πεδίο εδώ στην περίπτωση αυτή είναι σταθερό, έτσι. Βλέπουμε από τον ένα πόλο στον άλλον πως κινείται, και από εδώ ρέει ένα ρεύμα Ι, το οποίο καθορίζει και την ροπή περιστροφής. Γιατί έχει σημασία τώρα το DC motor? Γιατί στο DC motor, ελέγχοντας το ρεύμα που ρέει προς τον ρότορα, μπορούμε να ελέγξουμε τη ροπή του μοτέρ γενικώς. Ενώ εν αντιθέσει με τα μοτέρ που είδαμε πριν, δεν μπορούμε να έχουμε αυτόν τον έλεγχο άμεσα. Γιατί το ρεύμα εδώ στον ασύγχρονο κινητήρα, το ρεύμα του ρότορα, στην ουσία είναι ρεύμα επαγωγής που προέρχεται, όπως είπαμε, από το στάτη. Άρα είναι ένα συνεπαγόμενο εντός εισαγωγικών ρεύμα. Ενώ λοιπόν σε έναν κινητήρα DC η ροπή εξαρτάται από τη ροή και το ρεύμα, στην ουσία μόνο από το ρεύμα, διότι η ροή είναι σταθερή αφού έχουμε το μαγνήτη. Έτσι δεν είναι? Σε ένα κινητήρα λοιπόν εναλλασσόμενου, η ροπή εξαρτάται από τη ροή, από το ρεύμα, αλλά και από μια γωνία. Μπορεί να τη δείτε τη γωνία αυτή σαν συνημήτων οφή, αλλά προσέξτε τώρα, μην μπερδευτείτε, δεν είναι ο συντελεστής ισχύος, ο λεγόμενος. Είναι ανάλογα πώς χρησιμοποιούμε το σύστημα αναφοράς. Δηλαδή, αν έχουμε ας πούμε καρτεσιανούς άξονες, έτσι, και εδώ πέρα έχουμε στον οριζόντιο άξονα έχουμε τα χ, εδώ πέρα έχουμε τα ψ, κάνουμε ισοδύναμα με τη ροή, με το φ, και εδώ βάλουμε ένα τυχαίο διάνυσμα ρεύματος, Ι, πότε θα έχουμε τη μέγιστη ροπή? Θα την έχουμε όταν το διάνυσμα αυτό γίνει κάθετο στη ροή, αφού η ροή είναι εδώ πάνω, έτσι.
Όταν είναι κάθετο, δηλαδή όταν η γωνία αυτή εδώ πέρα, λέμε φ τώρα, φ ίσον 0. Όταν η γωνία αυτή γίνει 0. 0 μοίρες. Τότε το συνημήτωνο φ παίρνει τιμή μονάδα. Έτσι. Ή διαφορετικά μπορεί να το δούμε σαν ζάιν γάμα, ημίτονο δηλαδή. Γάμα, δηλαδή έχουμε τότε διαφορετικό συμβολισμό εδώ στους άξονες. Έχουμε τον άξονα ψ, έχουμε ένα διάνυσμα εδώ πέρα ρεύματος, γιώτα, έτσι. Και εδώ πέρα η γωνία αυτή την ονομάζουμε γάμα, αλλά αυτόν τον άξονα τον έχουμε ταυτίσει με τη ροή. Τότε όταν το γάμα, η γωνία γάμα γίνει 90 μοιρών, τότε το ημίτονο παίρνει τη μονάδα, έτσι δεν είναι? Εξαρτάται λοιπόν σε τι αναφερόμαστε. Κάποιοι βάζουν φ, κάποιοι βάζουν το γάμα. Σημασία έχει όμως ότι στην περίπτωση του, όπως είδαμε, των τριών φάσεων του εναλλασσόμενου μοτέρ, πρέπει να ελέγξουμε και το φ και το γιώτα, την καθετότητα. Σε ένα λοιπόν τέτοιο μοτέρ, επειδή η γωνία και κατά συνέπεια το κοζάιν, το ζάιν, έτσι, εξαρτάται από τη συχνότητα, εξαρτάται από το φορτίο, εξαρτάται από την ολίσθηση, όπως είπαμε. Δεν μπορούμε μόνο ελέγχοντας το μέτρο του ρεύματος να έχουμε μέγιστη ροπή. Για να έχουμε μέγιστη ροπή πρέπει να ελέγξουμε και την καθετότητα. Έτσι, τον προσανατολισμό δηλαδή του ρότορα ή του πεδίου. Δείτε εδώ το σχήμα. Έχουμε μια γωνία 65 μοιρών. Βλέπετε εδώ πέρα που αναγράφει 65 μοίρες. Μεταξύ του ρεύματος και της ροής. Εδώ η ροή συμβολίζεται με ψ. Έτσι, κεφαλαίο. Επομένως η ροπή που εξαρτάται από το ημίτονο της γωνίας Γ, της γωνίας δηλαδή των 65 μοιρών, δίνει μια τιμή 0,91. Αν διορθώσουμε όμως το διάνυσμα και γίνει κάθετο, έτσι, τώρα έχουμε καθετότητα. Το ημίτονο της γωνίας Γ είναι μονάδα, γιατί είναι 90 μοίρες η γωνία Γ σε αυτή την περίπτωση. Οπότε βλέπουμε ότι περιστρέφεται το ρεύμα και η ροή διατηρώντας την καθετότητά τους. Μέχρι στιγμής όλα όσα έχουμε περιγράψει ζουν σε τρεις φάσεις, α, β και γ. Κάθε φάση ταλαντώνεται, η κάθε μία μετατοπισμένη κατά 120 μοίρες από την επόμενη και οι τρεις αλλάζουν συνεχώς. Αλλά η ροπή δεν ζει σε τρεις ξεχωριστές φάσεις. Η ροπή ζει στο χώρο. Ο μετασχηματισμός Κλάρκ είναι η πρώτη αλλαγή οπτικής. Είναι ένας μαθηματικός μετασχηματισμός. Παίρνει τις τρεις ποσότητες αυτές και τις προβάλλει σε ένα σταθερό δυσδιάστατο επίπεδο. Αντί λοιπόν για τρία χρονικά μεταβαλλόμενα ρεύματα, τώρα βλέπουμε ένα μόνο διάνυσμα να κινείται στο επίπεδο αβ. Τίποτα φυσικό δεν αλλάζει στον κινητήρα. Δεν απλοποιούμε τη μηχανή, απλοποιούμε την περιγραφή. Αυτό το περιστρεφόμενο διάνυσμα αντιπροσωπεύει πλήρως το συνδυασμένο αποτέλεσμα και των τριών φάσεων. Αφού λοιπόν έχουμε αυτό το διάνυσμα, μπορούμε να μιλήσουμε για μέγεθος, φορά και περιστροφή, τις τρεις ποσότητες που στην πραγματικότητα παράγουν τη ροπή.
Αλλά υπάρχει ακόμα ένα πρόβλημα. Το διάνυσμα που βλέπουμε στο επίπεδο ΑΒ περιστρέφεται. Ο απευθείας έλεγχος μιας περιστρεφόμενης ποσότητας παραμένει ακόμα δύσκολος. Έτσι το επόμενο βήμα δεν είναι να αλλάξουμε τον κινητήρα, αλλά είναι να αλλάξουμε το πλαίσιο αναφοράς. Εδώ είναι λοιπόν που έρχεται ένας δεύτερος μαθηματικός μετασχηματισμός, ο μετασχηματισμός Park, ο οποίος παίρνει το περιστρεφόμενο διάνυσμα ΑΒ, γιατί αυτό το διάνυσμα που βλέπουμε σπάει σε δύο συνιστώσεις, την Α και τη Β, και το εντοπίζει μέσα από μία περιστρεφόμενη σκοπιά, και θα καταλάβετε τι θέλω να πω. Δηλαδή, περιστρέφει το σύστημα συντεταγμένων μαζί με το διάνυσμα. Άρα η σχετική μεταξύ τους κίνηση είναι 0. Από αυτό λοιπόν το περιστρεφόμενο πλαίσιο αναφοράς, το διάνυσμα δεν περιστρέφεται πλέον, γίνεται σταθερό. Αυτό λοιπόν μας επιτρέπει τώρα να χωρίσουμε το ρεύμα σε δύο στοιχεία. Το ένα στοιχείο είναι ευθυγραμμισμένο με τη μαγνητική ροή και το άλλο είναι μια κάθετος σε αυτή στη μαγνητική ροή. Το ευθυγραμμισμένο στοιχείο ελέγχει το μαγνητικό πεδίο, το δε κάθετο ελέγχει τη ροπή. Αυτή είναι και η βασική ιδέα πίσω από τον έλεγχο πεδίου, από το FOC. Εν ολίγης, ο Κλάρκ τι κάνει? Παίρνει 3 φάσεις και παράγει ένα διάνυσμα χώρου, το οποίο φυσικά αποτελείται από 2 συνιστώσεις, την Α και τη Β. Ο Πάρκ τι κάνει? Παίρνει αυτό το διάνυσμα, δηλαδή τις 2 συνιστώσεις, και τις μετατρέπει σε 2 μεταβλητές σταθερού ελέγχου. Δηλαδή με τους μετασχηματισμούς Κλάρκ και Πάρκ, ένας κινητήρας AC ελέγχεται ακριβώς όπως ένας κινητήρας DC. Το ένα εξάρτημα, το ένα στοιχείο ελέγχει τη ροή και το άλλο στοιχείο ελέγχει τη ροπή. Μέχρι εδώ όλα καλά. So far so good που λένε κάποιοι. Τι γίνεται όμως με τον inverter? Ο inverter δεν ξέρει από διανύσματα. Έτσι δεν είναι? Ο inverter έχει 6 διακόπτες οι οποίοι λειτουργούν συμπληρωματικά. Δηλαδή όταν αυτός ο διακόπτης εδώ είναι on, ο άλλος από κάτω είναι off, ο συμπληρωματικός του. Το ίδιο και εδώ, όταν αυτός είναι on, ο από κάτω είναι off. Το ίδιο και σε αυτόν, όταν αυτός είναι on, αυτός είναι off. Δεν μπορούν να ανοίξουν ταυτόχρονα γιατί θα γίνει βραχικύκλωμα. Αν δεν τα ξέρετε αυτά, μπορείτε να δείτε το προηγούμενο βίντεο που σας τα εξηγώ καλύτερα. Άρα λοιπόν, αφού ο inverter δεν γνωρίζει από διανύσματα και γνωρίζει μόνο από τάσεις, δηλαδή παίρνει την τάση εδώ VDC και όταν κλείσει αυτός ο διακόπτης εδώ θα μας έρθει η τάση εδώ κάτω, σε αυτό το σημείο, ας πούμε στο α. Επομένως θα πρέπει να κλείσει ένας από τους άλλους δύο ή και οι δύο από τους συμπληρωματικούς των άλλων 2 διακοπτών. Δηλαδή θα πρέπει να κλείσει είτε αυτός εδώ, οπότε θα φέρει το πλην εδώ, στο Β, ή μπορεί να κλείσει και αυτός, οπότε θα φέρει το πλην στο Σ, αν κλείσει και αυτός. Αυτοί θα μείνουν ανοιχτοί. Γιατί, επαναλαμβάνω, λειτουργούν συμπληρωματικά. Όταν αυτός είναι κατάσταση 1, αυτός είναι κατάσταση 0. Γιατί αν ανοίξουν και 2 μαζί θα γίνει βραχικύκλωμα. Άρα λοιπόν, αφού έχουμε στην ουσία 3 διακόπτες, οι διακόπτες είναι 3, και οι άλλοι 3 δρούν συμπληρωματικά. Δηλαδή μαθηματικώς αυτό γίνεται με μία παύλα ή με ένα τόνο βάζουμε, εντάξει. Δηλαδή όταν αυτός είναι 1, ο άλλος είναι 0. Άρα αφού έχουμε 3 διακόπτες, έχουμε και 2 καταστάσεις. 2 καταστάσεις είναι on η μία, off η άλλη. Έτσι δεν είναι? Επομένως, 3 οι διακόπτες.
τα switch. 2 στην τρίτη μας κάνει 8. Άρα οι συνολικές καταστάσεις που μπορούν να έρθει το σύστημα είναι 8. Ποιες είναι αυτές? Η πρώτη είναι αυτή, η δεύτερη είναι και φτάνουμε μέχρι 1 που είναι και η 8η κατάσταση. Στην περίπτωση όμως της κατάστασης αυτής 0-0-0 και της 1-1-1 δεν παράγεται καμία ενέργεια πάνω στο μοτέρ. Γιατί όταν αυτά είναι κλεισμένα εδώ, ένα λεπτό, σβήνω εδώ έτσι. Λοιπόν, όταν αυτά εδώ πέρα είναι on και τα 3, δηλαδή κατάσταση 1-1-1, είναι on και τα 3. Τα άλλα από κάτω είναι off και τα 3. Είναι 0-0-0, είναι off. Άρα όταν έρθει εδώ, η ίδια τάση έρθει εδώ, η ίδια τάση έρθει εδώ, η ίδια τάση έρθει εδώ, δεν παράγεται κανένα ρεύμα, καμιά ροή εδώ μέσα. Έτσι δεν είναι? Ομοίως, όταν αντιστραφεί η κατάσταση, δηλαδή γίνουνε αυτό έπρεπε να το γράψω έτσι, το σβήνω τώρα. Πρέπει να το γράψω, κάνω μια παρένθεση τώρα έτσι, να γράψω εδώ SW και να βάλω εδώ πάνω την παύλα. Λοιπόν, όταν γίνουν οι διακόπτες, πάμε δηλαδή στο 0-0-0 τώρα έτσι, γίνουν αυτοί 0-0-0 και 1 ή κάτω. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πέρασε το 0 εδώ κάτω. Εδώ έχουμε το 0, το πλην. Ή πλην έχουμε ανάλογα πώς κάνουμε την αναφορά. Ή θα είναι VDC δεύτερα, και θα έχουμε από κάτω πλην VDC δεύτερα, ή θα έχουμε συν VDC εδώ και 0 εδώ. Εντάξει, άρα λοιπόν αν γίνει 1-1-1 έχουμε 0-0-0. Πάλι δεν παράγεται τίποτα, έτσι δεν είναι? Άρα αυτές οι δύο καταστάσεις, αυτή και αυτή, και ενώ η μία είναι 1-1-1 και η άλλη 0-0-0, έχουν ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Δεν παράγουν τίποτα. Όμως έχουν και αυτές τη σημασία τους. Οι 8 διαδικές καταστάσεις του τριφασικού αντιστροφέα αποτελούν τις κορυφές του κύβου, που είναι ένα σύνολο των σημείων 0-1 ή στην τρίτη. Δηλαδή τα 3 μεγέθη A, B, C, είτε ρεύματα είναι, είτε τάσεις είναι, ζουνε στον τριών διαστάσεων χώρο του αναστροφέα, δηλαδή στον κύβο? Η απάντηση είναι όχι. Ζουνε σε ένα επίπεδο που βρίσκεται εντός του κύβου. Διότι στα ισορροπημένα τριφασικά συστήματα ισχύει η εξίσωση A συν B συν C ίσον με 0, η οποία περιορίζει τους βαθμούς ελευθερίας σε 2. Αφού λύνοντας ως προς ένα από αυτά τα μεγέθη, παραδείγματος χάρη το σε, παίρνεις σε ίσον πλην ανοίγει παρένθεση A συν B κλείνει παρένθεση. Άρα αν επιλέξεις οποιοδήποτε αβ, AB, τότε το C καθορίζεται αυτόματα. Δηλαδή οι λύσεις έχουν τη μορφή A, B, C ίσον με A, B πλην A συν B. Αυτό δείχνει ότι ο χώρος των λύσεων περιγράφεται με 2 ελεύθερες παραμέτρους, A και B. Άρα είναι 2 διαστάσεων και είναι ένα επίπεδο μέσα στο R τρίτης, δηλαδή μέσα στον κύβο. Είναι ένα επίπεδο, δηλαδή ρο τετράγωνο. Αν εφαρμόσω το μετασχηματισμό Clark, δηλαδή προβάλλω αυτό το τρισδιάστατο διάνυσμα α, β, σε στο επίπεδο αβ, σύμφωνα όπως είπαμε με το μετασχηματισμό, αφαιρώντας το common mode
τότε οι 6 ενεργές καταστάσεις, εκτός δηλαδή των καταστάσεων 0, 0, 0 και 1, 1, 1, χαρτογραφούνται σε 6 διανύσματα ανά 60 μοίρες και σχηματίζουν το γνωστό εξάγωνο του Space Vector PWM. Ενώ τα διανύσματα 0, 0, 0 και 1, 1, 1 πέφτουν στο κέντρο. Η διαμόρφωση διανυσματικού χώρου PWM είναι μια προηγμένη τεχνική διαμόρφωσης εύρους παλμού, το PWM που λέμε, που χρησιμοποιείται σε τριφασικούς inverters για τον έλεγχο της ροπής, της ταχύτητας κλπ. Κινητήρων εναλλασσομένου, όπως είναι οι ασύγχρονοι κινητήρες που είπαμε πριν, induction motors, ή οι κινητήρες μόνιμου μαγνήτη, permanent magnet. Θυμηθείτε στο προηγούμενο βίντεο ή ανατρέξατε να το δείτε αν θέλετε, όπου η παραγωγή 3 φάσεων στη λειτουργία του SPWM, δηλαδή του Sine Wave PWM, γινόταν με τη σύγκριση 3 σημάτων ημιτονοειδών, σημάτων αναφοράς, που είχαν μεταξύ τους 120 μοίρες φασική απόκληση, με ένα σήμα, το λεγόμενο carrier, τριγωνικό σήμα υψηλής συχνότητας, παραδείγματος χάρη 10 kHz, όπου η σύγκριση αυτή των δύο σημάτων παρήγαγε τη διαμόρφωση εύρους παλμού, το PWM, το οποίο οδηγούσε τους διακόπτες. Αυτή η μέθοδος, συγκριτικά με την μέθοδο SVPWM, δηλαδή Space Vector PWM, είναι υποδεέστερη. Γιατί η εν λόγω μέθοδος, για την οποία συζητάμε τώρα, έχει αυξημένη απόδοση, χρησιμοποιεί καλύτερα τον DC bus, έως και 15% παραπάνω, μειωμένη αρμονική παραμόρφωση και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όπως παρατηρείτε στο εξάγωνο, βλέπετε ότι αφού οι κορυφές έχουν όλες τις δυνατές καταστάσεις του inverter και τις δύο μη ενεργές καταστάσεις στο κέντρο του εξαγώνου, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή η μέθοδος είναι πιο φιλική πλέον εντός εισαγωγικών στον inverter, στους διακόπτες. Σε αυτό το σημείο τώρα θέλω να κάνουμε μία ανακεφαλαίωση μέσω ενός μπλοκ διαγράμματος που έχω φτιάξει, γιατί είμαι σχεδόν βέβαιος ότι έχετε χαθεί. Αυτό το μπλοκ διάγραμμα, όπως βλέπετε, γράφει πάνω αριστερά FOC συν SV PWM Clean Control Flow. Τι βλέπουμε σε αυτό το μπλοκ διάγραμμα? Πάνω αριστερά βλέπουμε ένα μπλοκ που γράφει Phase Currents και από κάτω έχει IA, IB και IC. Το μοτέρ βρίσκεται στη διαγώνιο απέναντι δεξιά και κάτω, εδώ που βλέπουμε το μπλοκ Inverter Motor, έτσι, που γράφει και στην περιγραφή Applies Switching to Phases, δηλαδή εφαρμόζει διακοπτικούς παλμούς στις φάσεις του μοτέρ. Βλέπουμε και ένα πλαίσιο με διακεκομένη γραμμή που συμπεριλαμβάνει κάποια blocks μέσα. Όλο αυτό το πλαίσιο με τη διακεκομένη γραμμή αναπαριστά τη λειτουργία Field Oriented Control, το FOC. Εκτός του block βρίσκεται το SVPWM, δηλαδή το Space Vector PWM Modulator. Είναι ο διαμορφωτής που θα εξετάσουμε στη συνέχεια, που δημιουργεί τους κατάλληλους χρόνους ούτως ώστε να ανοιγοκλίνουν τα switch κτλ. Και η επόμενη βαθμίδα, όπως είπαμε, είναι το inverter και το motor. Από κάτω αριστερά βλέπουμε ένα μπλοκ όπου εμφανίζεται η περιγραφή rotor angle θ και από κάτω έχουμε encoder resolver
Hall, αισθητήρες Hall δηλαδή, observer, sensorless κτλ. Τι σημαίνουν αυτά? Σημαίνουν ότι από το motor παίρνουμε πληροφορίες για την ταχύτητα περιστροφής που έχει και για τη συγκεκριμένη γωνία που έχει ο ρότορας σχετικά με το μαγνητικό πεδίο που λέγαμε πριν. Συν τις πληροφορίες τι ρεύμα τραβάνε οι τρεις φάσεις. Έτσι. Αυτά λοιπόν, αυτό το μπλοκ εδώ μας δίνει αυτές τις πληροφορίες. Γράφει rotor angle θ, αλλά στην ουσία δεν είναι μόνο η γωνία με το μαγνητικό πεδίο, είναι και η ταχύτητα περιστροφής του ρότορα. Γιατί μέσα από ένα τέτοιο σύστημα θέλουμε να ελέγξουμε και την ταχύτητα περιστροφής. Ροπή, ταχύτητα. Λοιπόν, δεξιά βλέπουμε το feedback, το block feedback, που είναι αυτά που σας περιέγραψα. Δηλαδή, τα μετρούμενα ρεύματα IA, IB, IC. Λοιπόν, μέσα στους διακεκομένες, αριστερά βρίσκεται το Clark, ο μετασχηματισμός δηλαδή Clark. Και μάλιστα εδώ θέλω να σας πω ότι το όνομα αυτό το οφείλει ο μετασχηματισμός σε μια γυναίκα, έτσι, σπουδαία μαθηματικό, δεν είναι άντρας. Και τι κάνει ο Clark, τα είπαμε πριν. Παίρνει τα τρία μεγέθη που έχουν μια διαφορά μεταξύ τους φασική 120 μοίρες και τα μετατρέπει σε δύο μεγέθη α και β, δύο διανύσματα α και β, στο επίπεδο αβ, δηλαδή είναι κάθετα μεταξύ τους. Μετά ακολουθεί ο Park. Ο Park είπαμε τι κάνει. Παίρνει το διάνυσμα αυτό, το αναπαριστά σε συνιστώσεις DQ και δημιουργεί ένα περιστρεφόμενο καρτεσιανό σύστημα, ούτως ώστε συγκριτικά με το περιστρεφόμενο διάνυσμα να θεωρείται το διάνυσμα σταθερό, αφού και τα δύο περιστρέφονται με την ίδια ταχύτητα. Μετά έχουμε δεξιά PI caret loop και από κάτω πάλι PI caret loop. Έχουμε .jd παράγει VD και IQ παράγει VQ. Τι είναι αυτά, θα σας πω τώρα. Ο Park δημιουργεί το ένα μέγεθος που εκφράζει τη ροή του μαγνητικού πεδίου δηλαδή, το ID, και το άλλο μέγεθος είναι το IQ, το οποίο εκφράζει τη μαγνητική ροπή, όπως είπαμε προηγουμένως, έτσι. Αυτά τα δύο τα συγκρίνει με δύο μεγέθη αναφοράς που είναι με αστερίσκο, ID αστερίσκος και IQ αστερίσκος. Χρησιμοποιεί τα PI, τα οποία είναι ειδικές διατάξεις. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή τι ακριβώς κάνουν. Πάμε στο δεξί μπλοκ που είναι το DQ Voltage Command. Οπότε εδώ πλέον έχουμε τα δύο μεγέθη D και Q, όπως σας έδειξα και πριν, που είναι σαν δύο μεγέθη DC, δηλαδή δύο DC τάσεις, οι οποίες μεταβάλλονται ελάχιστα στο χρόνο. Και γιατί μεταβάλλονται? Γιατί μπορεί να αλλάζουν συνθήκες. Δεν μεταβάλλονται για κάποιο λόγο επειδή είναι εναλλασσόμενα μεγέθη. Επειδή μπορεί, ας πούμε, να υπάρχει μια απέτηση στο μοτέρ λόγω φορτίου να αυξήσει τη ροπή. Αυτό το πράγμα, εκεί που η γραμμή είναι συνεχής γιατί είναι DC, ξαφνικά θα ανέβει λίγο πιο πάνω. Δηλαδή αν ήταν η γραμμή, ας πούμε, χ βολτ, θα γίνει ψ βολτ με ψ μεγαλύτερο το χ. Έτσι δεν είναι? Ακολούθως εφαρμόζεται αντίστροφος μετασχηματισμός Park. Ο αντίστροφος τι είναι? Αφού ο Park παίρνει το αβ και το κάνει DQ, εδώ ο αντίστροφος Park παίρνει τα μεγέθη VD, VQ, τα οποία είπαμε είναι συνεχή μεγέθη, και τα ξανακάνει διανύσματα. Υπομορφή τάσης, VA, VV. Ελληνικό το α και β, έτσι. Όχι AB. Λοιπόν, από τον αντίστροφο Park περνάμε μετά στο Space Vector PWM Modulator, το οποίο τι κάνει αυτό? Δέχεται λοιπόν αυτά τα δύο, τα VA και VA και VV,
και δημιουργεί ένα διάνυσμα αναφοράς, το V-reference, έτσι, από τα ΑΒ, και κανονίζει ποιος τομέας πρέπει να ενεργοποιηθεί πάνω στο εξάγωνο που σας έδειξα πριν, ποιοι θα είναι οι χρόνοι διαγωγημότητας TAF1, TAF2, TAF0, θα τα πούμε αυτά αναλυτικά και θα καταλάβετε τι είναι, και στο τέλος παράγει το DA, DB, DC, τα οποία είναι η διάρκεια που εφαρμόζεται τάση στο σημείο α του τριφασικού κινητήρα, στο σημείο β και στο σημείο C. Και δεξιά υπάρχει το inverter motor που σας είπα και πριν. Έτσι, εδώ έχουμε μια διακεκομένη που φεύγει από το rotor angle θ, από κάτω αριστερά το προδιάγραμμα, και ανεβαίνει αυτή διακεκομένη στο inverse spark. Αν βλέπετε εδώ πάνω, μπαίνει στο inverse spark και πηγαίνει και στο park. Γιατί πηγαίνει? Γιατί πρέπει να ενημερώσει αυτές τις δύο βαθμίδες για τη γωνία θ. Δηλαδή τη γωνία του ρότορα σε σχέση με το μαγνητικό πεδίο. Πώς δουλεύει τώρα το SVPWM? Κάθε κορυφή του εξαγώνου αναπαριστά και ένα διάνυσμα. Βέκτορ 1, βέκτορ 2, βέκτορ 3, βέκτορ 4, βέκτορ 5, βέκτορ 6. Είναι τα ενεργά διανύσματα που είπαμε. Στη μέση είναι τα μηδενικά διανύσματα. Αυτά που δεν παράγουν τίποτα, δηλαδή το 0,0,0 και το 1,1,1. Αν υποτεθεί ότι ενεργοποιείται το διάνυσμα V1, τι θα συμβεί? Βλέπουμε εδώ 1,0,0. Σημαίνει ότι αυτός ο διακόπτης θα κλείσει. Αυτή θα είναι κλειστή, γιατί εφαρμόζουμε 1,0,0, έτσι, 1,0,0. Δηλαδή είναι κλειστός αυτός, ανοιχτός αυτός, ανοιχτός αυτός. Και συμπληρωματικά έχουμε από κάτω 0,1,1. Επομένως θα έχουμε μία τάση εδώ. Έτσι, εδώ έχουμε συν VDC. Και εδώ πέρα θα έχουμε 0 και 0. Ή διαφορετικά, αν πάρουμε την άλλη σύμβαση, θα έχουμε συν VDC δεύτερα και εδώ πέρα πλην VDC δεύτερα, πλην VDC δεύτερα. Αν πάμε σε αυτό το διάνυσμα, στο V2, τι θα πάρουμε? 1,1,0. Δηλαδή, έχουμε 1 εδώ, 1 εδώ, 0 εδώ. Άρα εδώ έχουμε 0, 0, 1. Δηλαδή έχουμε VDC δεύτερα, εδώ, VDC δεύτερα εδώ, και εδώ πέρα έχουμε πλην VDC δεύτερα. Και ούτω καθεξής. Τι κάνει τώρα το SVPWM? Δέχεται ως εισόδους τις τάσεις Vα, Vβ, έτσι, και δημιουργεί ένα διάνυσμα αναφοράς, το οποίο ονομάζεται V-reference, καθώς επίσης υπολογίζει και τη γωνία α του διανύσματος αυτού και σε ποιον τομέα ανήκει. Sector. Ας πούμε το διάνυσμα είναι αυτό εδώ. Έχει δημιουργήσει ένα διάνυσμα και είναι αυτό εδώ πέρα. Έτσι, VRIF. Η γωνία που υπολογίζει α είναι αυτή εδώ. Αυτό το διάνυσμα τώρα, τι σημαίνει?
πώς μπορεί να υλοποιηθεί πάνω στους διακόπτες? Καταρχήν να πούμε ότι το μέτρο του διανύματος αυτού είναι ΒΑ τετράγωνο συν ΒΒ τετράγωνο. Το ΒΑ είναι στον άξονα αυτόν, στον άξονα Α, και το ΒΒ είναι στον άξονα Β, εδώ. Κάθε τομέας οξαγώνου έχει 60 μοίρες γωνία εδώ μέσα. Έτσι όλες οι γωνίες αυτές είναι 60 μοίρες. Το Space Vector PWM εκφράζει αυτό το διάνυσμα μέσα σε αυτό το τομέα ως εξής. Δημιουργεί δύο νέες συνιστώσεις. Η μία είναι αυτή και η άλλη είναι αυτή. Είναι η παράλληλη μετατόπιση συνιστώσας που βρίσκεται εδώ, πάνω στο Vector 2. Έτσι. Αυτές οι δύο συνιστώσεις καθορίζουν το χρόνο ταφ1 αυτή και ταφ2 η άλλη, που θα είναι ενεργά τα διανύσματα. Δηλαδή για πόσο χρόνο θα είναι ενεργό το διάνυσμα V1 και για πόσο χρόνο θα είναι ενεργό το διάνυσμα V2, ούτως ώστε οι συνολικοί χρόνοι που ενεργοποιούνται αυτά τα δύο διανύσματα να δίνουν τη μέση τιμή της τάσης που εφαρμόζεται στον κινητήρα. Έτσι δεν είναι? Γιατί οι διακόπτες εδώ δεν υπάρχει διάμεση κατάσταση για να μεταβούν. Δεν υπάρχει εδώ πέρα κάποια διάμεση κατάσταση. Η κατάσταση είναι 1-0-0 ή 1-1-0. Επομένως, πώς θα υλοποιήσουμε αυτό εδώ? Θα το υλοποιήσουμε παίζοντας με τους χρόνους. ταφ1 ο χρόνος παραμονής σε αυτό το διάνυσμα, δηλαδή στη θέση 1-0-0, οι διακόπτες μας, και ταφ2 ο χρόνος παραμονής στο V2, 1-1-0. Για να δούμε λίγο καλύτερα τώρα τους χρόνους αυτούς. Αν υποθέσουμε ότι ταφ-S είναι η συνολική περίοδος ενός σήματος PWM, τότε για συχνότητα F ίσον 10.000 Hz η περίοδος θα είναι 1/F, δηλαδή 100 microsecond. Θα μπορούσαμε να είχαμε πιθανές τιμές, ας πούμε ταφ1 ίσον 45 microsecond, ταφ2 45 microsecond και τα υπόλοιπα 10 microsecond που περισσεύουν θα είναι ο χρόνος ταφ0, δηλαδή ο χρόνος που θα εφαρμοστεί το μηδενικό διάνυσμα, ή το 0-0-0 ή το 1-1-1. Δηλαδή για 45 microsecond θα είχαμε αυτό το συνδυασμό 1-0-0, για 45 microsecond θα είχαμε αυτό το συνδυασμό 1-1-0 και για τα υπόλοιπα 10 microsecond θα είχαμε το συνδυασμό 0-0-0 ή 1-1-1 που δεν παράγουν καμία ενέργεια πάνω στον κινητήρα. Προκύπτει μια νέα παράμετρος τώρα, η οποία ονομάζεται Dual Times. Είναι η χρόνη εφαρμογής των διανυσμάτων. Μέσα σε μια περίοδο, σε ένα διάστημα μάλλον, αυτό θα το εξηγήσω καλύτερα σε λίγο. Δηλαδή σε ένα PWM
interval είναι δηλαδή αυτό το interval, το διάστημα που ο inverter κάθεται, να το πούμε έτσι, πάνω σε συγκεκριμένα space vectors. Τώρα στην περίπτωση αυτή του τομέα αυτού έχει καθίσει στα 100 και 110, V1, V2. Μπορεί να ήταν ο τομέας 3, παραδείγματος χάρη. Θα είχε καθίσει στο V3, V4, δηλαδή θα είχε το συνδυασμό 0-1-0 για χρόνο ταφ1 και 0-1-1 για χρόνο ταφ2, αν ήταν στον τομέα αυτό, στον τρίτο. Οπότε λοιπόν, αφού χρησιμοποιούμε δύο ενεργά γειτονικά διανύσματα, δηλαδή είναι το VK είναι το 1 και το άλλο διάνυσμα είναι το VK συν 1, έτσι δεν είναι? Δηλαδή αυτό αν είναι VK, K ίσον 1, αυτό είναι το 2. Με χρόνους όπως είπαμε ταφ1, ταφ2 και ένα μηδενικό διάνυσμα, το V0 ή το V7, V0 ή V7 για χρόνο ταφ0. Οπότε σε κάθε διάστημα χρόνου, έτσι, προκύπτει χρόνος που είναι το άθροισμα ταφ1 συν ταφ2 συν ταφ0. Και η ιδέα είναι η διανυσματική τάση μέσα σε αυτό το διάστημα πρέπει να είναι ταφ1 προς ταφ int, interval, έτσι, επί vk, δηλαδή το πρώτο διάνυσμα, το V1 συγκεκριμένη περίπτωση, συν ταφ2 προς ταφ, μην το γράφω όλο, ταφ int, επί vk συν 1, συν ταφ0 προς ταφ int επί v0 ή v7. Και επειδή το v0 ή το v7 δεν συνεισφέρει στην τιμή του διανύσματος, ουσιαστικά γεμίζει το χρόνο και βοηθά στη συμμετρία για μείωση αρμονικών. Οπότε είναι η ώρα τώρα να μιλήσουμε για symmetric space vector PWM ή center aligned, αλλιώς, κεντραρισμένο στη μέση. Αν έχουμε λοιπόν ταφ-S μία πλήρη περίοδο σήματος PWM, τότε στο symmetric SV PWM έχουμε μισή περίοδο ταφ half, τη γράφω εδώ, να ισούται με ταφ-S δεύτερα. Τότε λοιπόν αυτά τα dual times που λέγαμε πριν, έτσι, dual times, προκύπτουν ως εξής. ταφ0 συν ταφ1 συν ταφ2 ίσον ταφ half. Τώρα, για το sector 1, έτσι, S1, μπορούμε να ορίσουμε
VDC το DC Link. Αυτό εδώ πάνω δηλαδή. Εδώ την τροφοδοσία αυτή. Α είναι η γωνία 0 έως 60 μοίρες. Δηλαδή είναι η γωνία αυτή εδώ, η α που είχαμε πει πριν, όπου κινείται το διάνυσμα στον πρώτο τομέα, μέσα στις 60 μοίρες. Έτσι ξεκινάει από τις 0 μοίρες και φτάνει μέχρι τις 60. Αυτή είναι η γωνία α. Έτσι είναι η γωνία του V reference. Να την κάνω έτσι. Η γωνία του V reference. Μέσα στον τομέα sector 1. Προσέξτε, αν ήταν τώρα ας πούμε στο sector 3, πάλι θα τη μετρούσαμε από 0 έως 60 μοίρες. Δεν πάει να πει ότι επειδή είναι στο sector 3 θα μετρούσαμε από 120 μέχρι 180. Έχουμε και ένα index, ένα δείκτη μη, είναι ο δείκτης διαμόρφωσης αυτός. Ένας κανονικοποιημένος δείκτης διαμόρφωσης, normalized, modulation index. Έτσι, ένας πρακτικός ορισμός αυτού του δείκτη είναι μη ίσον ρίζα 3 επί το μέτρο της VRIF προς VDC. Με το μη να κινείται από 0 μικρότερο ίσον του μη μικρότερο ίσον της μονάδος. Α, το σβήσω λίγο αυτό. Τότε λοιπόν για μισή περίοδο λειτουργίας τα αφένα ίσον. Έτσι προσδιορίζονται τώρα οι χρόνοι, εντάξει. Επί μη, επί το ημίτονο των 60 μοιρών μείον α. Η α είπαμε ποια είναι. Προς το ημίτονο των 60 μοιρών. Ταφ 2. Επί μη, επί το ημίτονο α προς ημίτονο 60. Και έχουμε τώρα ταφ 0 ταφ 0 ίσον επί μείον είναι ταφ 1 συν το άθροισμα των άλλων δύο. Αφού λοιπόν αυτοί οι χρόνοι αφορούν τη μισή περίοδο, όπως προείπαμε, θα πρέπει να εφαρμόσουμε επί 2 τους χρόνους αυτούς για να έχουμε μια πλήρη περίοδο. Άρα λοιπόν τώρα για τον τομέα 1 προκύπτει μια ακολουθία, συμμετρική ακολουθία διανυσμάτων. Ξεκινάμε από το V0, το μηδενικό διάνυσμα δηλαδή, περνάμε στο V1, περνάμε στο V2
Αυτά τα δύο δεν εμπλέκονται στον τομέα 1. Περνάμε μετά στο V7, το οποίο είναι και αυτό το μηδενικό διάνυσμα. Ξαναπερνάμε στο V7, δηλαδή σαν να παραμένουμε εκεί. Πάμε τώρα στο V2 και μετά V1 και V0. Εδώ είναι το κέντρο συμμετρίας. Έχουμε V7, V7, V2, V2, V1, V1. Συγγνώμη, εδώ πρέπει να βάλω V0. Τα ενεργά διανύσματα είναι τα V1, V2. Έτσι. Επομένως, οι επιδρόντες χρόνοι, έτσι, να το πω έτσι, οι επιδρόντες χρόνοι, effective, των άπερ διακοπτών, καθορίζονται μέσα σε μια περίοδο σαν ταφ A ίσον με ταφ S πλήρη περίοδο δεύτερα συν ταφ 1 συν ταφ 2. Ταφ B ίσον ταφ S δεύτερα συν ταφ 2 και ταφ C ταφ S δεύτερα. Άρα προκύπτουν λοιπόν τα duties, αυτά που λέγαμε και στο προηγούμενο βίντεο, τα duty cycles, τα duties ως εξής. DA είναι για την φάση α του κινητήρα. Ίσον με ταφ α προς ταφ S. Ένα δεύτερον συν ταφ 1 συν ταφ 2 προς ταφ S. DB ίσον ένα δεύτερον συν ταφ 2 προς ταφ S και έχουμε και DC, το duty δηλαδή που εφαρμόζεται η τάση στο σημείο C του κινητήρα, ένα δεύτερο. Οπότε τα lower είναι συμπληρωματικά των upper. Επομένως λοιπόν τα dual times μοιράζονται συμμετρικά. Στο πρώτο μισό έχουμε ταφ 0 δεύτερα, ταφ 1, ταφ 2, ταφ 0 δεύτερα και στο δεύτερο μισό έχουμε ταφ 0 δεύτερα, ταφ 2, ταφ 1, ταφ 0 δεύτερα. Οπότε η πλήρης περίοδος ισούται με 2 ταφ 0 συν ταφ 1 συν ταφ 2. Μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί και να μου πει γιατί χρησιμοποιούμε και τα δύο διανύσματα, δηλαδή το V0 που είναι 0, 0, 0 και το V7
που είναι 1-1-1, αφού κάνουν το ίδιο, έχουν το ίδιο αποτέλεσμα, δείτε το εξής. Ας υποθέσουμε ότι το διάνυσμα κατά τη λειτουργία του inverter βρισκόταν στο 1-1-0 εδώ. Είχε εφαρμοστεί δηλαδή πάνω στους διακόπτες αυτή η κατάσταση, 1-1-0. Και έπρεπε μετά από αυτή την κατάσταση να περάσουμε σε μηδενικό διάνυσμα. Αν χρησιμοποιούσαμε, ποιο θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε, το V0 ή το V7. Δηλαδή από το 1-1-0 θα περάσουμε σε κατάσταση αδράνειας. Δεν θα κυκλοφορεί κανένα ρεύμα, είτε 1-1-1 δόσεις, είτε 0-0-0, όπως σας είπα προηγουμένως, σας το έδειξα πάνω στη γέφυρα, βλέπετε ότι δεν περνάει κανένα ρεύμα. Άρα ποιο πρέπει να χρησιμοποιήσουμε από τα δύο. Οι διακόπτες βρίσκονται σε κατάσταση 1-1-0. Δηλαδή είναι on-on-off. Αν χρησιμοποιήσουμε το V0 διάνυσμα, θα έχουμε δύο τραζίστορ που θα πρέπει να αλλάξουν κατάσταση. Αυτό και αυτό. Το τρίτο είναι ήδη 0. Αν χρησιμοποιήσουμε το διάνυσμα V7, τότε τι θα έχουμε? Θα έχουμε μόνο ένα τραζίστορ που θα πρέπει να αλλάξει η κατάσταση, ένας διακόπτης, αυτός εδώ. Και θα μου πεις τι σημασία έχει αυτό? Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Διότι όταν ενεργοποιείς δύο τραζίστορ, αυτόματα ενεργοποιείς από κάτω άλλα δύο, τα συμπληρωματικά τους που αλλάζουν και αυτά κατάσταση. Επομένως έχεις 4 τραζίστορ, ενώ σε αυτή την περίπτωση έχεις 2. Άρα οι θερμικές απώλειες που παράγονται όταν χρησιμοποιήσω το ακατάλληλο διάνυσμα είναι περισσότερες από ότι να χρησιμοποιήσω το κατάλληλο διάνυσμα. Και γιατί έχουμε θερμικές απώλειες? Όχι μόνο θερμικές έχουμε, αλλά έχουμε και πρόσθετο θόρυβο. Διότι ένα τραζίστορ κατά τη μεταβατική του κατάσταση, δηλαδή όταν βρίσκεται σε κορεσμό, δηλαδή αν έχουμε εδώ την τάση V και εδώ έχουμε το χρόνο TAF που τρέχει, όταν σε κορεσμό είναι εδώ κάτω δηλαδή η τάση στο drain και του δώσουμε το έναυσμα στο gate για να γίνει off, ώσπου να ανέβει η τάση ψηλά για να κάνει την αποκοπή του, περνάει ένας χρόνος από εδώ έως εδώ. Ομοίως και όταν ενώ βρίσκεται σε αποκοπή, το αναγκάζουμε να πάει σε αγωγημότητα. Περνάει πάλι άλλος ένας χρόνος εδώ πέρα, βλέπετε, για να κατέβει κάτω. Από εδώ έως εδώ. Σε αυτούς τους χρόνους λοιπόν το τρανζίστορ παράγει θερμότητα και επίσης από το switching που κάνει δημιουργεί παρεμβολές, δημιουργεί EMI. Γι' αυτό και οι κατασκευαστές προσπαθούν να κάνουν τρανζίστορ που να έχουν μικρούς χρόνους αυτούς εδώ. Αυτοί οι χρόνοι εδώ πέρα, ας πούμε αυτός ο χρόνος αυτός είναι TAF off και αυτός είναι TAF on. Προσπαθούν να κάνουν όσο γίνεται μικρότερους αυτούς τους χρόνους, γιατί οι θερμικές απώλειες αναπτύσσονται εδώ, σε αυτά τα δύο σημεία. Έτσι δεν είναι? Γιατί όταν τραβήξουν σε αποκοπή δεν ρέει κανένα ρεύμα. Όταν είναι σε πλήρη αγωγημότητα ρέει το μέγιστο ρεύμα, αλλά η τάση τίνει στο 0. Άρα ένα μέγεθος που το πολλαπλασιάζει με ένα άλλο μέγεθος που τίνει στο 0 σου δίνει πάρα πολύ μικρή ισχύ μορφή θερμότητας. Επομένως μας βολεύει πότε να χρησιμοποιούμε το μηδενικό διάνυσμα και πότε το διάνυσμα V7. Έτσι, αν ήταν ας πούμε σε αυτή την κατάσταση εδώ ή σε αυτήν εδώ στο V5,
επειδή υπάρχει μόνο ένας άσος, σε βολεύει να χρησιμοποιήσεις το διάνυσμα 0-0-0 αν θες να πας να χρησιμοποιήσεις το χρόνο TAF0. Σε αυτό το animation σας παρουσιάζω όσα είπαμε πριν. Βλέπετε το εξάγωνο, βλέπετε το διάνυσμα the reference που περιστρέφεται. Εδώ πέρα σκιάζει τον τομέα που βρίσκεται κάθε φορά, εδώ στον τομέα S1, στον πρώτο. Περνάει στον S2 τώρα, S3 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, να δούμε κάποιες παραμέτρους. Εδώ δεξιά έχουμε το TAF-S που είναι η περίοδος λειτουργίας 50 microsecond, δηλαδή είναι 20 kHz το PWM, η συχνότητα του PWM. Εδώ έχουμε τη μισή περίοδο, 25 microsecond. Το M από κάτω είναι 0,58, είναι ο δείκτης διαμόρφωσης που λέγαμε index, modulation index. Όσο μεγαλώνει αυτό, αυξάνεται και το διάνυσμα, έτσι, το μέτρο του διανύσματος. Το δε μέτρο του είναι εδώ, είναι σύμφωνα με τον τύπο που σας είχα δώσει πριν, βγαίνει 16,7 βολτ για μια τροφοδοσία VDC 48 βολτ. Αυτό μπορούμε να το αυξήσουμε κιόλας. Βλέπετε, όταν φτάσει στη μονάδα, βλέπετε εδώ τη μονάδα, μίσον 1, το διάνυσμα φτάνει μέχρι τις κορυφές του εξαγώνου. Είναι κάτι για το οποίο υπερτερεί το Space Vector PWM έναντι του Sine Wave PWM. Γιατί το Sine δεν μπορεί να φτάσει μέχρι τις γωνίες του εξαγώνου, κινείται σε ένα κύκλο που είναι εσωτερικός του εξαγώνου. Αν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι κινείται σε κύκλο, αν το προσομοιώσουμε το SPWM. Έτσι, αυτό του δίνει λοιπόν ένα 15% μεγαλύτερη απόδοση, καλύτερη χρήση του DC bus. Μετά από κάτω έχουμε το θήτα. Το θήτα λέει 63 μοίρες. Τι είναι το θήτα? Βλέπετε 95 και τα λοιπά. 135 μοίρες. Το θήτα είναι η γωνία που σχηματίζεται από το οριζόντιο διάνυσμα V1, έτσι, με το τρέχον διάνυσμα V reference, δηλαδή αυτή η γωνία εδώ. Αυτή τη γωνία τη χρησιμοποιεί το SVPWM για να υπολογίζει τον τομέα. Βλέπετε εδώ υπολογίζει sector ίσον 3. Έτσι. Η γωνία α που λέγαμε είναι πάντα, βρίσκεται μέσα στις 60 μοίρες του κάθε τομέα. Και εδώ στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι 15 μοίρες. Δηλαδή από το διάνυσμα V3 έως το V reference έχουμε 15 μοίρες. Έτσι κάθε φορά αλλάζει η τιμή της. Βλέπετε εδώ τώρα λέει 13,8 μοίρες. Γιατί παίρνει σαν αναφορά το V5, το διάνυσμα, και η γωνία που σχηματίζεται είναι αυτή. Μια μικρή γωνία εδώ. Το speed είναι ταχύτητα περιστροφής του διανύσματος. Αυτή μπορούμε να την αυξήσουμε αν θέλουμε. Έτσι. Ταχύτητα περιστροφής, αλλά τη μειώνω για να έχουμε καλύτερη εποπτεία. Και ερχόμαστε από κάτω στις παραμέτρους dual times on TAF-H. Δηλαδή TAF0 συν TAF1 συν TAF2 ίσον με TAF-H. Και τώρα βλέπουμε τους χρόνους εφαρμογής των διανυσμάτων. Έτσι, βλέπετε εδώ τώρα ότι βλέπετε το V reference πώς σπάει σε δύο συνιστώσεις. Η μία είναι αυτή εδώ και η άλλη είναι αυτή. Είναι η παράλληλη μετατόπιση, δηλαδή αυτή τη συνιστώσας που βρίσκεται εδώ. Παράλληλη μετατόπιση έχετε εδώ. Έχουμε δηλαδή
χρόνο εφαρμογής TAF1 9,8 microsecond περίπου, TAF2 14,25 κτλ. TAF0 το μηδενικό διάνυσμα για 0,88 microsecond, άθροισμα 25. Από κάτω βλέπουμε τα βάρη, δηλαδή τι σημαίνει τα βάρη, τι είναι ο λόγος TAF1, δηλαδή ο χρόνος που εφαρμόζεται το vector 1 προς την συνολική ημιπερίοδο, TAF-H, TAF-half δηλαδή, είναι 0,395. W2 είναι το δεύτερο βάρος, δηλαδή ο χρόνος που εφαρμόζεται αυτό το διάνυσμα, το V2, προς την συνολική ημιπερίοδο και βγαίνει 0,57. Βλέπετε πως εξελίσσεται στο χρόνο. Από κάτω έχουμε την ακολουθία V0, V1, V2, V7, V7, V2, V1, V0. Δηλαδή ξεκινάμε με το μηδενικό διάνυσμα που είναι εδώ στη μέση. Ακολουθεί το V1. Μετά εφαρμόζεται το V2. Μετά το V7 που είναι πάλι εδώ στο κέντρο. Βλέπετε εδώ ξεκινάει με V0 αλλά εδώ έχει V7. Για τους λόγους που είπαμε πριν. Για τις θερμικές απώλειες που παράγονται από την μεταγωγή του τραζίστορ. Πρέπει να ληφθούν υπόψη αυτά. Μετά ακολουθεί πάλι το V7, V2, V1, V0. Εκείνο εδώ τώρα αξίζει να δούμε το παρακάτω θέμα. Στο διάγραμμα αυτό που φαίνονται κυματομορφές, βλέπετε τον χρόνο ενεργοποίησης του Sα, αυτού του διακόπτη εδώ, πάνω, βλέπετε το τετραγωνικό παλμό που παράγει, είναι σχεδόν 50 microsecond αν εξαιρέσεις τα 1,230 microsecond που είναι off ο διακόπτης εδώ και εδώ, στην αρχή και στο τέλος. Μετά βλέπουμε τον SB που είναι και αυτός παρουσιάζει μια μεγάλη διάρκεια ο παλμός, σημαίνει ότι είναι ενεργοποιημένος για μεγάλο χρονικό διάστημα της περίοδου. Έτσι, γιατί από εδώ μέχρι εδώ είναι μια πλήρης περίοδος. Βλέπετε εδώ 50 microsecond σημαίνει. Γιατί είπαμε ότι εδώ πάνω τα 50 microsecond δείχνουν την πλήρη περίοδο που αντιστοιχεί σε μια συχνότητα 20 kHz PWM. Και το TAF-half είναι TAF-S δεύτερα, δηλαδή 25 microsecond εδώ στη μέση. Στη μέση, νοητά αν το χωρίσουμε, εδώ είναι τα 25 microsecond. Τι γίνεται όμως, αφού βλέπουμε ότι το vector 1, αν ακολουθήσουμε την ακολουθία, εδώ το sequence, V0, V1, βλέπουμε χρόνους TAF1 7,7 microsecond. Πώς προκύπτει όλο αυτό εδώ? Δείτε τι γίνεται. Κατά την εκτέλεση της ακολουθίας ξεκινάει με το V0. Το V0 είναι αυτό το διάσημα. 0, 0, 0. Δηλαδή και οι τρεις διακόπτες είναι open. Είναι ανοιχτοί. 0, 0, 0. Ακολουθεί το V1. Το V1 είναι αυτό. 1, 0, 0. Δηλαδή ενεργοποιείται αυτός. Κλείνει αυτός. Οι άλλοι παραμένουν ανοιχτοί. Open. Στη συνέχεια ακολουθεί το V2. Βλέπετε. Για TAF1 δηλαδή εδώ, για TAF1, έχουμε, να το TAF1 εδώ κάτω τα έχω σημειώσει, στην αρχή είχαμε TAF0 δεύτερα, όπως βλέπετε κάτω από το V0 εδώ, δείχνει και το TAF0 δεύτερα. Έτσι. Έχουμε το μηδενικό διάνυσμα στην αρχή, από το 0 έως το TAF0 δεύτερα, μετά ακολουθεί το TAF1 χρόνος, ενεργοποίηση του V1, δηλαδή έχουμε από εδώ έως εδώ είναι προστίθεται ακόμα άλλα 7,734 microsecond που ο διακόπτης αυτός παραμένει κλειστός, είναι on. Ακολουθεί λοιπόν το V2 μαζί με το χρόνο TAF2. Βλέπετε ο χρόνος TAF2 συνεχίζει, φτάνει μέχρι το 24, τόσα microsecond, γιατί προστίθεται άλλα 16 microsecond εδώ στη σειρά. Οπότε εδώ πέρα τι έχουμε? Έχουμε το διάνυσμα V2, δηλαδή 1, 1, 0, άρα ενεργοποιείται και αυτός ο διακόπτης,
και αυτός ο διακόπτης ενεργοποιείται, γίνεται on. Γι' αυτό βλέπουμε σηκώνεται το μέτωπο εδώ πέρα, του δεύτερου, του USB. Βλέπετε. Ακολουθεί το V7 διάνυσμα με TAF 0 δεύτερα. Εδώ να το ολοκληρώσω εδώ. Λοιπόν, το TAF 0 διάνυσμα είναι εδώ κάτω. Αλλά επειδή είναι το V7 που έχει 1-1-1, τι σημαίνει αυτό? Παραμένουν αυτοί on οι διακόπτες και προστίθεται και αυτός. Γίνεται on και ο SC. Εδώ κάτω, το βλέπουμε εδώ. Ακολουθεί πάλι το V7, το μηδενικό διάνυσμα με τους άσους, δηλαδή παραμένουν αυτά και τα τρία on. Άρα εδώ πέρα ο παλμός στο τρίτο συνεχίζεται και σε αυτά φυσικά από πάνω. Έως το εδώ έπρεπε να κάνουμε πιο κοντά το TAF 0 δεύτερα, εν πάση περιπτώσει. Συγχωρέστε μου αυτό το εικαστικό λάθος. Ακολουθεί πάλι το V2, γιατί είπαμε αυτά λειτουργούν σαν καθρέφτης με κέντρο συμμετρία στα 25 μicrosecond, δηλαδή τα διανύσματα αντιστρέφουν τη σειρά τους από τα 25 microsecond και μετά. Ακολουθεί πάλι το V2, δηλαδή το V2 είναι αυτό εδώ, 1-1-0, άρα απενεργοποιείται αυτός ο διακόπτης, γίνεται 0. Γίνεται 0, παραμένουν 1-1 οι άλλοι δύο. Γι' αυτό πέφτει εδώ πέρα στο 0 ο παλμός, στον SC, στον τρίτο διακόπτη αυτόν εδώ. Ακολουθεί λοιπόν ο χρόνος TAF 2 για το V2 που φτάνει μέχρι εδώ κάτω, έτσι, μέχρι εδώ κάτω. Συνεχίζουμε λοιπόν με το χρόνο, με το διάνυσμα V1, εφαρμόζεται για TAF 1 και αυτό πάλι, V1 μέχρι εδώ. Και τέλος έχουμε το διάνυσμα V0 με χρόνο TAF 0 δεύτερα που διαρκεί πάρα πολύ λίγο εδώ, έτσι. Εδώ τελειώνει δηλαδή, κλείνει ένας κύκλος λειτουργίας, μια περίοδος λειτουργίας του PWM. Πιστεύω να έγινε κατανοητό το θέμα και να συμπληρώσω ότι, ενώ το έχω πει και άλλες φορές, θα το πω και μια ακόμη, για κάποιους που ενδεχομένως δεν βλέπουν το βίντεο όλο από την αρχή. Οι κάτω διακόπτες λειτουργούν συμπληρωματικά, γι' αυτό έχω βάλει και αυτή την παύλα από πάνω. SA, SB, SC είναι συμπληρωματική το πάνω. Δηλαδή, όταν βλέπουμε 1 πάνω, κάτω είναι 0. Ή όταν βλέπουμε 0 πάνω, κάτω είναι 1. Γι' αυτό και στο διάγραμμα εμφανίζονται μόνο οι τρεις παλμοί για λόγους οικονομίας συζήτησης. Ουσιαστικά όλα αυτά που συζητήσαμε μέχρι τώρα έχουν να κάνουν με μαθηματικά και υπολογιστικές μεθόδους. Σε ένα block διάγραμμα που βλέπουμε για ένα air condition που έχω εδώ μπροστά μου, βλέπετε στην καρδιά του block βρίσκεται το MCU control, δηλαδή ένας μικροεπεξεργαστής STM32, TIC 2000, DS-PIC κτλ. Ο οποίος τι κάνει? Κάνει όλο το μαθηματικό κομμάτι. Βλέπετε από κάτω Vector Control FOC, συν Space Vector PWM, δηλαδή τρέχει τους μετασχηματισμούς Clark, Park κλπ. Υπολογίζει τον αλγόριθμο FOC, μάλλον τρέχει τον αλγόριθμο FOC και εφαρμόζει μετά τη μέθοδο διαμόρφωσης Space Vector PWM. Έτσι. Τι θέλει, τι χρειάζεται αυτό το MCU, το Microcontroller Unit, τι χρειάζεται σαν είσοδο? Χρειάζεται current sensing. Χρειάζεται να ξέρει τι ρεύμα τραβάει το motor, το induction motor. Εδώ έχουμε ένα induction, έτσι, όχι με μόνιμο μαγνήτη. Τι ρεύμα τραβάει αυτό? Έχει αντιστάσεις, μην φανταστείτε τίποτα αντιστάσεις σύρματος. Βάζουν κάτι αγωγούς πολύ μικρούς, οι οποίοι έχουν συγκεκριμένη αντίσταση και από εκεί υπολογίζουν την τιμή του ρεύματος. Λοιπόν, παίρνει δύο ρεύματα, το IA-IB, και μέσω της εξίσωσης που είχαμε δείξει πριν, ότι α συν β συν σ ίσον με 0,
υπολογίζει το τρίτο μέγεθος, το IC. Παίρνει λοιπόν τα δύο ρεύματα για να γνωρίζει ακριβώς σε τι κατάσταση βρίσκεται εκείνη τη στιγμή το motor όσον αφορά το ρεύμα που τραβάει. Ελέγχει το DC bus, έτσι, ελέγχει το DC bus, δηλαδή αν το DC bus είναι στη σωστή τάση ή αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα κτλ. Αν έχει ανέβει θερμοκρασία κτλ. Και ένα πολύ βασικό κομμάτι είναι και αυτό το sensorless observer. Έτσι, αυτός ο παρατηρητής, ο οποίος τι δίνει εδώ πέρα με αισθητήρες Hall, encoder κτλ. Αυτά είναι optional. Κάνει flux speed estimator, δηλαδή υπολογίζει τη γωνία θ για την οποία μιλήσαμε, έτσι, σε μοίρες και τη γωνιακή ταχύτητα ω, αυτά τα δύο μεγέθη. Γιατί αυτά τα χρειαζόμαστε στους μετασχηματισμούς Clark Park που είπαμε πριν. Πρέπει να ξέρει λοιπόν τη γωνία θ, αν θυμόσαστε πριν μιλήσαμε για τομείς και τα λοιπά. Γιατί πρέπει να υπολογίσει και τη γωνία α. Έτσι, γυρίστε προς τα πίσω το βίντεο να δείτε τι είναι αυτά που λέμε τώρα. Αφού λοιπόν έχει όλα αυτά τα στοιχεία, τότε παράγει το σήμα PW, τα τρία σήματα οδήγησης του gate driver, γιατί όλες οι γέφυρες έχουν πριν από τα τρανζίστορ εξόδου ισχύως, έχουν μία βαθμίδα η οποία λέγεται gate driver, η οποία υπολογίζει dead time και τα λοιπά. Για τα dead time και τα λοιπά τα έχουμε πει νομίζω στο προηγούμενο βίντεο. Ανατρέξτε στο προηγούμενο να τα δείτε. Είναι νεκροί χρόνοι που προστατεύουν τα τρανζίστορ κατά τη διαδικασία που αλλάζουν κατάσταση από το on στο off, για να μην συμπέσουν οι χρόνοι αγωγημότητας και γίνει βραχυκύκλωμα. Και στη συνέχεια οδηγείται η γέφυρα με τα 6 MOSFET ή IGBT ανάλογα τι είναι, έτσι. Εδώ πέρα, αυτό το στάδιο που οδηγεί το μοτέρ. Και τα γνωστά, εδώ έχουμε την τροφοδοσία, μονοφασικό ή τριφασικό δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ έχουμε την ανόρθωση μαζί με το PFC, το Power Factor, το λεγόμενο, έτσι, Power Factor Correction. Ακολουθεί το DC bus, η τροφοδοσία δηλαδή, έτσι. Υπάρχουν και οι πυκνοτές εδώ μέσα που είναι για εξομάλυση. Και έχουμε τέλος το στάδιο με τα 6 MOSFET ή τα IGBT, αναλόγως τι έχει βάλει ο κατασκευαστής. Και έχω και ένα διάγραμμα ροής τώρα, ένα μπλοκ διάγραμμα ενός ηλεκτρικού οχήματος. Για να έχουμε μια εικόνα τι συμβαίνει και εδώ. Όταν λοιπόν σε ένα ηλεκτρικό όχημα ο οδηγός πατάει το πεντάλι του αυτοκινήτου, τι κάνει στην ουσία? Κάνει ένα αίτημα ροπής. Έτσι. Οπότε το αίτημα ροπής προς τα πού το κάνει? Προς τη VCU, δηλαδή προς την μονάδα ελέγχου, τον εγκέφαλο που λένε, του αυτοκινήτου. Τι κάνει λοιπόν αυτή η μονάδα? Αποφασίζει πόση ροπή θέλουμε, αλλά πώς αποφασίζει? Αφού λάβει υπόψη το DC bus, τις θερμοκρασίες, τον έλεγχο έλξης πάνω στους τροχούς ώστε να μην σπινάρουν οι τροχοί κλπ. Δημιουργεί λοιπόν μία ροπή η οποία λέγεται reference, δηλαδή ροπή αναφοράς. Μετά λοιπόν το filter oriented control μετατρέπει τη ροπή αυτή που είναι η ροπή αναφοράς, ο στόχος δηλαδή, σε ένα στόχο ρεύματος, IQ. Γιατί επειδή στο κινητήρα μόνιμου μαγνήτη ο άξονας Q είναι ο άξονας της ροπής. Ο άξονας, όταν λέμε, δεν μιλάμε για τον άξονα το σιδερένιο που έχει το μοτόρ, μιλάμε για τον άξονα που βλέπαμε πάνω στα transformations, έτσι, I και Q. Ο άξονας λοιπόν Q είναι ο άξονας της ροπής. Όσο αυξάνουμε το IQ, το ρεύμα δηλαδή IQ, τόσο αυξάνουμε τη ροπή. Παράλληλα λοιπόν ο άξονας D είναι ο άξονας της ροής, της μαγνητικής ροής, έτσι. Για να ελέγξουμε αυτά τα ρεύματα γρήγορα,
μετράμε τα τριφασικά ρεύματα πάνω στο μοτέρ, έτσι. Κάνουμε Clark Transformation για να πάμε σε αβ και μετά Park Transformation με τη γωνία φυσικά του ρότορα θ, για την οποία έχουμε μιλήσει, ώστε να πάρουμε τα ID, IQ, τα δύο αυτά ρεύματα, σαν DC ποσότητες. Δύο λοιπόν PI controllers συγκρίνουν τα ID και IQ με τα ρεύματα αναφοράς, αυτά τα έχουν αστερίσκο, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, και παράγουν εντολές τάσης VD και VQ. Τέλος γίνεται αντίστροφος μετασχηματισμός Park για να γυρίσουμε σε VA και VV της τάσης και εκεί μπαίνει η λειτουργία του Space Vector PWM. Μετατρέπει δηλαδή το διάνυσμα μάλλον τάσης σε 3 duty cycles για τα 3 legs του inverter, όπως τα είδαμε και πριν αναλυτικά που σας τα έδειχνα στο εξάγωνο, έτσι. Εκεί λοιπόν το μοτέρ παίρνει ακριβώς την τάση που χρειάζεται για να οδηγήσει στα ρεύματα ID και IQ και το αυτοκίνητο να δώσει σιροπή που ζήτησε ο οδηγός ομαλά και με υψηλή απόδοση. Αυτό είναι όλη η λειτουργία. Θα δούμε τώρα και το μαθηματικό κομμάτι των μετασχηματισμών Clark και Park. Έχουμε λοιπόν δηλαδή αυτά εδώ μπορεί να είναι ή ρεύματα ή τάσεις. Α είναι το ρεύμα, Γ είναι η τάση. Στο ισορροπημένο λοιπόν τριφασικό σύστημα και κατ' επέκταση σε ένα 3-phase inverter ή motor ισχύει ίσον 0. Στόχος λοιπόν του μετασχηματισμού Clark είναι να μετατρέψει αυτά τα τρία μεγέθη ABC σε δύο σταθερά ορθογώνια μεταξύ τους διανύσματα ΑΒ. Δηλαδή, ενώ έχουμε τα τρία διανύσματα υπό αυτή την έννοια, A, B, C, τα οποία, όπως είπαμε, παράγουν ένα περιστρεφόμενο μαγνητικό πεδίο υπό τη μορφή διανύσματος. Έτσι. Ο μετασχηματισμός λοιπόν τα φέρνει σε ένα 2D, δύο διαστάσεων δηλαδή, α και β, όπου το περιστρεφόμενο πεδίο, ας πούμε ότι είναι αυτό εδώ, το ονομάσουμε field. Έτσι, αυτό εδώ. Έχει την ίδια φορά και ταχύτητα περιστροφής και το ίδιο μέτρο με το αρχικό. Ο πίνακας λοιπόν μετασχηματισμού Clark έχει τη μορφή όπου λοιπόν εδώ είναι η συνιστόσα στον άξονα α, εδώ, έτσι,
Μπορεί να είναι κάπου εδώ, ας πούμε. Εδώ είναι η συνιστόσα αυτή στον άξονα Β και το χ0 είναι η μηδενική ακολουθία. Η συνιστόσα δηλαδή μηδενικής ακολουθίας. Τώρα από πού προκύπτουν αυτές τις τιμές εδώ? Γιατί στην ουσία έχουμε τώρα το γινόμενο δύο πινάκων. Ο ένας πίνακας είναι αυτός εδώ, 3x3, με ένα πίνακα 3x1. Επειδή αυτά τα διανύσματα, αυτά είναι οι προβολές των διανυσμάτων αυτών A, B, C, πάνω σε δύο κάθετους άξονες, χ και χα, χβ, έτσι είναι οι άξονες κάθετοι, εδώ έχουμε 90 μοίρες. Επομένως, η προβολή αυτών των διανυσμάτων πάνω εδώ, η α συμπίπτει με την α αυτή, άρα είναι 0 μοίρες. Δηλαδή, η γωνία, ας πούμε θ, έτσι, θα, τη γωνία, είναι 0 μοίρες. Γιατί αυτό το διάνυσμα συμπίπτει με αυτό. Δηλαδή το A συμπίπτει με το α. Η γωνία θB, ας πούμε, του β διανύσματος, είναι ας πούμε 120 μοίρες. 120 μοίρες. Και τώρα αν πάρουμε τη γωνία του C διανύσματος, που πούμε θC αυτή είναι μείον 120 μοίρες. Οι τιμές λοιπόν του πίνακα έχουν προκύψει από αυτές τις σχέσεις. χα ίσον A cosine 0 μοιρών συν B cosine 120 μοιρών συν C cosine πλην 120 μοιρών και την κάτω σχέση. χβ ίσον A sin 0 μοιρών συν B sin 120 μοιρών συν C sin πλην 120 μοιρών. Είναι οι γωνίες αυτές που λέγαμε στο... Επομένως οι τιμές βλέπετε έτσι, το 1 είναι αυτό εδώ. 1, 1, το 0 είναι αυτό εδώ, το πλην 1 δεύτερο είναι αυτό εδώ, το ρίζα 3 δεύτερα είναι αυτό εδώ πέρα, πλην 1 δεύτερο είναι εδώ και πλην ρίζα 3 δεύτερα είναι εδώ. Και γίνεται γινόμενο με τον πίνακα ABC. Η τρίτη γραμμή που είναι η μηδενική ακολουθία, η συνιστόσα μηδενικής ακολουθίας, δεν λαμβάνεται υπόψη, διότι μιλάμε για συμμετρικό σύστημα, έτσι, balance σύστημα, ισορροπημένο. Οπότε κρατάμε αυτές τις δύο εξισώσεις. Σε FOC λειτουργία, FOC, έχουμε τη λεγόμενη power invariant Clark μετατροπή. Οπότε η σχέση μας γίνεται ως εξής. Και αυτός είναι ο τελικός μετασχηματισμός Clark που χρησιμοποιείται στο FOC. Μετά ακολουθεί ο μετασχηματισμός Inverse Clark, δηλαδή αντίστροφος μετασχηματισμός Clark, ο οποίος στην ουσία είναι ο εξής. Περνάμε τώρα πλέον από το αβ επίπεδο στο επίπεδο ABC, δηλαδή εκεί που είμαστε πριν. Έτσι. Και πάντα ισχύοντος του κανόνα ίσον με 0 για ισορροπημένα συστήματα. Οπότε έχουμε
1 πλην 1 δεύτερον πλην 1 δεύτερον 0 ρίζα 3 δεύτερα πλην ρίζα 3 δεύτερα επί χ α χ β. Αυτός είναι λοιπόν ο αντίστροφος Κλάρκ και μας μένει τώρα ο μετασχηματισμός Πάρκ. Στον μετασχηματισμό Πάρκ θέλουμε τα διανύσματα ΑΒ να περάσουν στο επίπεδο DQ. Δηλαδή ποια είναι η ιδέα, έτσι. Το ΑΒ διάνυσμα είναι ακίνητο ως προς το στάτη του μότορ. Αν όμως γυρίσεις τους άξονες κατά γωνία θ, έτσι, ώστε να ταιριάξουν πάνω στο πεδίο, στη ροή, στη μαγνητική ροή του ρότορα, τότε οι συνιστώσεις γίνονται σχεδόν σταθερές σαν DC. Έτσι, σαν DC. Τα είπαμε και πριν, τα έχουμε πει αυτά. Αυτό λοιπόν είναι το κλειδί για το FOC. Για το FOC. Για την ηλεκτρική γωνία λοιπόν θ, σε rad πάντα, τι κάνει ο Πάρκ? Σου δίνει τα δύο μεγέθη XD και XQ, έτσι, που έχουμε πει ότι σχετίζονται με το πεδίο και τη ροπή, ως εξής. Και έτσι προκύπτει λοιπόν το XD ίσον με χ α επί κοζάιν θ συν χ β επί ζάιν θ και XQ η ροπή, έτσι, πλην αυτό λοιπόν στην ουσία είναι μια περιστροφή των αξώνων, ούτως ώστε το διάνυμα που μας ενδιαφέρει να φαίνεται ακίνητο. Όταν κινείται το σύστημα συντεταγμένων μαζί με το διάνυσμα, με την ίδια ταχύτητα, τότε η μεταξύ τους ταχύτητα είναι 0. Άρα θεωρείται ακίνητο. Αν στη θέση του χ βάλουμε το I, τότε προκύπτει ότι έχουμε να κάνουμε με ρεύμα. Επομένως, ID είναι το ρεύμα πεδίου, αυτό που δημιουργεί δηλαδή την μαγνητική ροή, και IQ είναι το ρεύμα της ροπής. Τα είδαμε και πριν στο animation. Επομένως, σε ένα κινητήρα μόνιμου μαγνήτη, PMSM, που λειτουργεί με FOC, έχουμε ξεχωριστή ρύθμιση για το ID και ξεχωριστή για το IQ. Άρα λοιπόν συμπεριφέρεται σαν να είναι ένα DC motor. Τέλος έχουμε και τον αντίστροφο μετασχηματισμό Park. Περνάμε δηλαδή από το DQ στο ΑΒ. Και η σχέση είναι η εξής. Για να πάρουμε λοιπόν αυτές τις δύο ποσότητες,
πολλαπλασιάζουμε αυτούς τους πινάκες. Και εδώ τελειώνει το μαθηματικό κομμάτι. Σε ένα από τα μπλοκ διαγράμματα που σας έδειξα στο πρώτο, μίλησα για τους PI controllers. Οι PI controllers έχουν ένα αναλογικό τμήμα, το proportional, και ένα ολοκληρωτικό, το integral. Πώς λειτουργούν? Δέχονται ένα σφάλμα στην είσοδο, του τάφ, το οποίο προέρχεται από τι? Προέρχεται από δύο μεταβλητές, η χ αστερίσκος και η χ. Τι είναι η χ αστερίσκος? Η χ αστερίσκος είναι η ζητούμενη τιμή, είναι δηλαδή η τιμή που θέλουμε να πετύχουμε. Αν υποθέσουμε ότι το χ αστερίσκος είναι το ρεύμα της ροπής του κινητήρα, το ρεύμα της ροπής, γιώτα τάφ, και το χ είναι το πραγματικό ρεύμα ροπής, δηλαδή εκείνο το ρεύμα που ρέει εκείνη τη στιγμή από τον κινητήρα. Εδώ που λέω process μπορεί να είναι οποιαδήποτε διεργασία. Έτσι ας πούμε ότι είναι το μοτέρ εδώ μέσα. Και ρέει ένα ρεύμα ροπής το οποίο είναι χ. Έτσι, αν αφαιρέσουμε δηλαδή, αυτό είναι το ζητούμενο. Και αυτό είναι το πραγματικό, γιώτα τάφ. Το τάφ είναι από το τόρκ. Η διαφορά λοιπόν αυτών των δύο μεγεθών μας δίνει το σφάλμα στο χρόνο. Και ο PI controller παράγει την εντολή διόρθωσης U του τάφ. Τι είναι αυτό το U του τάφ τώρα? Το U του τάφ είναι το εξής. Είναι στην ουσία ένα άθροισμα ενός αναλογικού μέρους και ενός ολοκληρωμένου μέρους, ένας ολοκληρωτικού μέλους. Το ΚΠ εδώ είναι ένας συντελεστής κέρδους, μπορούμε να το πούμε. Πολλαπλασιάζεται το σφάλμα αυτό με ένα συντελεστή κέρδους. Ομοίως και εδώ υπάρχει ένας συντελεστής κέρδους στο KI για το ολοκλήρωμα. Πώς λειτουργεί αυτό? Αυτός εδώ ο παράγοντας, το π, το αναλογικό, μεγαλώνει τη διορθωτική ενέργεια άμεσα. Ενώ ο παράγοντας του ολοκληρώματος αθροίζει μικρά σφάλματα στο χρόνο ώστε να μηδενίσει το λεγόμενο steady state error. Τι είναι το steady state error? Το οποίο γράφεται έτσι, SS. Σε σταθερή κατάσταση, δηλαδή όταν το σύστημα έχει κάτσει, να το πούμε έτσι, εντός εισαγωγικών, και οι μεταβλητές δεν αλλάζουν γρήγορα, το ESS που είναι το μόνιμο σφάλμα που μένει, προκύπτει ως εξής. Το σφάλμα του τάφ ίσον, να βάλουμε το ρεύμα, έτσι μιας και μιλούσαμε για ροπή, ρεύμα αστερίσκος, το ζητούμενο, μείον τη μεταβολή του ρεύματος στο χρόνο. Έτσι. Από αυτό συνεπάγεται ότι το SS
ισούται με ένα όριο του ε του ταφ, καθώς το ταφ τίνει στο άπειρο. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Θέλουμε ένα ρεύμα ζητούμενο, έτσι, 10 αμπέρ, αλλά το σύστημα έχει κάτσει στα 9,2 αμπέρ. Επομένως το SS, το steady error, είναι 0,8 αμπέρ. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί όταν το ρεύμα εδώ γίνει το ρεύμα της τρέχουσας κατάστασης, γίνει ίδιο με το ρεύμα από το ζητούμενο, αυτό το ταφ παίρνει τιμή 0 εδώ. Αν πάρει τιμή 0, η έξοδος από εδώ, από το π, από το αναλλαγικό μόνο, η έξοδος θα είναι 0. Δηλαδή, τι σημαίνει θα είναι 0? Για να αυξηθεί ένα ρεύμα, πρέπει να αυξηθεί μια τάση πάνω σε μια αντίσταση. Δηλαδή, η τάση U πάνω σε μια αντίσταση R είναι αυτή που αυξάνει το ρεύμα. Ιώτα. Επιτυχάνεται ο στόχος, δεν παράγεται διορθωτική ενέργεια U του ταφ. Δηλαδή δεν ανεβαίνει η τάση, δεν μεταβάλλει τη τάση. Τι συμβαίνει πάλι? Μείωση του ρεύματος. Άρα προκύπτει πάλι μια διαφορά σε αυτά τα δύο. Παράγεται πάλι ε του ταφ, σφάλμα, το οποίο δίνει έξοδο από το αναλογικό μέρος, δίνει U του ταφ, δηλαδή δίνει διόρθωση, αύξηση της τάσεως, και επαναλαμβάνεται αυτός ο φαύλος κύκλος. Επομένως, το σύστημα, για να υπάρχει συνεχώς μια ροή ρεύματος, κάθεται, όπως λέμε, εντός εισαγωγικών, σε αυτό το steady state και έχουμε μονίμως ένα σφάλμα από αυτή την κατάσταση που μας δίνει αυτό το 0,8 αμπέρ. Άρα λοιπόν το δεύτερο μέρος εδώ της συνάρτησης τι κάνει? Το ολοκλήρωμα. Αθροίζει όλα αυτά τα μικρά σφάλματα που προκύπτουν με την πάροδο του χρόνου, εδώ που έχουμε τη συνάρτηση γιώτα του ταφ, παρακολουθεί αυτές τις εξελίξεις, τις μικρομεταβολές των ρευμάτων, τα σφάλματα, τα αθροίζει, και ενώ αυτό το πρώτο σκέλος παράγει 0 στην έξοδο, σαν διορθωτική ενέργεια 0, γιατί επιτεύχθη ο στόχος, το δεύτερο σκέλος παράγει μονίμως μια έξοδο τέτοια, ούτως ώστε να υπάρχει εδώ U του ταφ, να υπάρχει αυξημένη τάση για να μπορεί να συντηρεί το ρεύμα. Φανταστείτε ένα αυτοκίνητο που πηγαίνει στην ανηφόρα. Στην ανηφόρα έχει περισσότερη απέτηση σε γκάζι για να μπορέσει να συντηρήσει την ταχύτητα που έχετε προσδιορίσει. Αν δεν παράγει λίγο παραπάνω ισχύει η μηχανή, δεν θα διατηρήσει την ταχύτητα αυτή. Είναι λιγάκι διαισθητικό το παράδειγμα, δεν ξέρω αν είναι και πολύ αντιπροσωπευτικό.